Λοιπόν, πάμε το Γαρασαρέτο. Θέλω να προσέξουμε αυτόν τον χορό, επειδή κοντεύει να εξαφανιστεί πρώτον αυτό και δεύτερον γιατί η Γαράσαρη παρουσιάζει μία ιδιομορφία. Σας δείχνω εγώ το χορό, είναι αυτό το τρέμουλο, η λιμένη η ώμη, είναι τα 10 βήματα, τον έχουμε ξανακάνει. Δηλαδή, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Εντάξει. Λοιπόν. Ησυχία, παιδιά, ησυχία. Μιχάλη, πιο ζωντανά, πιο νευρικά λίγο, έτσι. Πάμε. Έτοιμοι. Πάμε, Μιχάλη. Δώσ' το λίγο. Πιο νευρικά λίγο, πιο νευρικά λίγο. Έτοιμοι. Πάμε. Λιμένη ώμη, λιμένη ώμη. Λιμένη ζωήτσα, λιμένη. Πάμε, νεύρο. 1, 2, 3, 4, λιμένη ώμη. Γυρνάει το σώμα. Και παιδιά, έχετε δει το βίντεο. Γυρνάω και έχετε δει πως χορεύει. Μπράβο. Για να σε τον Νικόλα. Πού ρε πάτε. Με τον καλλιτεχνικό οργανισμό έχουμε ξεκινήσει μία προσπάθεια που πραγματικά εγώ τη θεωρώ αξιοθαύμαστη. Έχουμε πάει με βίντεο και έχουμε κάνει καταγραφές διάφορων χορών και προσπαθούμε εμείς να το γυρίσουμε στην αυθεντική τους μορφή. Αυτόν τον χορό που είδατε τώρα που κάναμε είναι ένας χορός τον οποίο τον έχουμε πάρει από κάποια Τσακυρίδου από τον Κεχρό Καβουκαβάλας. Είναι μια μεγάλη γυναίκα, είναι γεννημένη το 1900 στον Πόντο, στην Νικόπολη, τη Γαράσαρη, από που είναι και ο χορός αυτός. Έχουμε πάει, την έχουμε κινηματογραφήσει με το βίντεο και προσπαθούμε αυτό το πράγμα τώρα να το περάσουμε στα παιδιά για να διατηρήσουμε την παράδοσή μας. Γιατί και ο χορός και η μουσική και το τραγούδι έχουν παρουσιάσει ορισμένες φοβερές αλλοιώσεις. Και για όλα αυτά πιστεύω ότι ευθύνονται οι ίδιοι οι σύλλογοι, οι οποίοι ανεξέλεκτα παίρνουν χοροδιδάσκαλους. Δεν θέλω να πω ότι εγώ είμαι ο σωστός. Όχι, εμείς έχουμε την ευχέρεια ή είχαμε τα μέσα να γυρίσουμε σε διάφορα χωριά. Αγαπάμε αυτό που κάνουμε. Θέλουμε να διατηρήσουμε την παράδοσή μας στην αυθεντική της μορφή. Αυτό νομίζω ότι εννοεί και η λέξη παράδοση. Και όχι αυτό το πράγμα που παρουσιάζεται σήμερα, τα διάφορα συγκροτήματα να χορογραφούν τους χορούς και να βλέπουμε στην τηλεόραση ο χορός Τριγώνα να χορεύεται με το δερπάνι σαν χορός του θερισμού. Πράγμα αδιανόητο δηλαδή στον Πόντο. Όλα αυτά τα πράγματα που γίνονται. Και αυτές οι φιγούρες που βλέπουμε να γίνονται ομαδικά είναι κάτι που δεν υπήρχε στον Πόντο. Ποτέ δηλαδή κανένα χορευτικό δεν ξεκινούσε να χορογραφήσει αυτό. Ήταν εκλέντια που γινόταν σε μια πανήγυρη, σε ένα γάμο, σε ένα κέφι της στιγμής. Βγαίναν όλοι ομαδικά, χορεύανε, μπορούσαν να είναι και 2.000 άτομα, να τρέχει λύρα ανάμεσά τους χωρίς αυτά τα μέσα που διαθέτουμε σήμερα και βλέπουμε διάφορα χορευτικά με τα μικρόφωνα και τα αυτά που μπορούν να ακούνε όλοι. Η διασκέδαση ήταν απόλυτη συμμετοχή όλου του κοινού. 1, 2, 3, 4, 5, 6 νευρικά το πόδι, λιμένη ώμη, λιμένη ώμη, λιμένη να παίζουν οι ώμοι, να παίζουν, Πιστεύω ότι όσο είναι ακόμα καιρός που υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ζήσανε στον Πόντο, γνωρίζουν τα ήθη και έθιμα της παραδόσης, τους χορούς, πρέπει οι σύλλογοι να αποτανθούν σε τέτοιου είδους ανθρώπους, να πάρουν τους χορούς από εκείνους στην αυθεντική τους μορφή για να μπορέσουμε να τους διατηρήσουμε. Γιατί αν πηγαίνουν σε ένα χοροδιδάσκαλο να αρχίζουν να αλλοιώνουν εκείνα με ελαφριά την καρδία και να πηγαίνουν να τα διδάσκουν σε άλλα παιδιά, στο τέλος το πολιτιστικό μας επίπεδο που πιστεύω ότι θα πέσει πάρα πολύ.